Το κινητό μου ρε γαμώτο. Yeah. Yeah. Έχουν τα κλειδιά. Έχουν τα κλειδιά. Ναι. What? I know, είναι bullshit τώρα. Εγώ πάω σπίτι να βγάλω because ένας μαλάκας δεν έρχεται να. I know που είναι, I know. Δεν είναι ωραία αυτά, πάω σπίτι να κρύψω τώρα, είναι stupid, αφού θάλασσα είμαι. Αφού, no, πέρσαμε δεν πρέπει τώρα, αφού θάλασσα είμαι. Εντάξει, τώρα σου λίγο να πάω, alright, whatever. Alright, να πάω, bye. Τι μαλάκες. Πες κάτι ρε Γρηγόρη. Δείξτε τα μπράτσα. Δείξτε. Ωραίο. Τα πόδια, δείξτε τα πόδια.